Are you ready to learn 5 new Greek words? This week's topic is travel and transport. And there will be a quiz at the end to test you on the words. So let's go. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Το αεροπλάνο. Το αεροπλάνο. Πότε φτάνει το αεροπλάνο? Πότε φτάνει το αεροπλάνο? Πότε φτάνει το αεροπλάνο? Στις 4 απόγευμα. Ελπίζω να μην έχει καθυστέρηση. Let's review. Say plane. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Say the plane. Το αεροπλάνο. Το αεροπλάνο. Say, when does the plane arrive? Πότε φτάνει το αεροπλάνο? Πότε φτάνει το αεροπλάνο? Τρένο. Τρένο. Το τρένο σου. Το τρένο σου. Τι ώρα είναι το τρένο σου? Τι ώρα είναι το τρένο σου? Τι ώρα είναι το τρένο σου? Στις 3 η ώρα πρέπει να τρέξω. Let's review. Say train. Τρένο. Τρένο. Say your train. Το τρένο σου. Το τρένο σου. Say, what time is your train? Τι ώρα είναι το τρένο σου? Τι ώρα είναι το τρένο σου? Μετρό. Μετρό. Το μετρό. Το μετρό. Πήρα το μετρό. Πήρα το μετρό. Πώς πήγες στο κέντρο σήμερα? Πήρα το μετρό και ήταν γεμάτο κόσμο όπως πάντα. Let's review. Say metro. Μετρό. Μετρό. Say the metro. Το μετρό. Το μετρό. Say, I took the metro. Πήρα το μετρό. Πήρα το μετρό. Σταθμός. Σταθμός. Ο σταθμός του λεωφορείου. Ο σταθμός του λεωφορείου. Πού είναι ο σταθμός του λεωφορείου? Πού είναι ο σταθμός του λεωφορείου? Πού είναι ο σταθμός του λεωφορείου? Ο σταθμός είναι 2 τετράγωνα μακριά, δίπλα στο πάρκο. Μη χαθείς. Let's review. Say station. Σταθμός. Σταθμός. Say the bus station. Ο σταθμός του λεωφορείου. Ο σταθμός του λεωφορείου. Say, where is the bus station? Πού είναι ο σταθμός του λεωφορείου? Πού είναι ο σταθμός του λεωφορείου? Αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο. Έχω αυτοκίνητο. Έχω αυτοκίνητο. Έχεις αυτοκίνητο? Έχεις αυτοκίνητο? Έχεις αυτοκίνητο? Ναι, έχω. Γιατί ρωτάς? Let's review. Say car.
Αυτοκίνητο. Αυτοκίνητο. Say, have a car. Έχω αυτοκίνητο. Έχω αυτοκίνητο. Say, do you have a car? Έχεις αυτοκίνητο. Έχεις αυτοκίνητο. Now let's see how well you remember these words. Ready? Αεροπλάνο. Train. Μετρό. Station. Αυτοκίνητο. Great job! Follow GreekPod 101 for more Greek lessons.